Την Κυριακή 25 Σεπτεμβρίου πραγματοποιήθηκε ο τελικός των μουσικών βραβείων του LGR. Ο διαγωνισμός διήρκησε έναν χρόνο και όσοι κατάφεραν να φτάσουν στον τελικό διαγωνίστηκαν ζωντανά στο Midfield Theater μπροστά σε ένα μεγάλο κοινό. Ας δούμε τώρα την έναρξη του διαγωνισμού. Παρουσιάστριες της βραδιάς ήταν η Κούλα Πυρίλας και η Μιράντα Θανασίου. Hello, good evening. This is the LGR Music Awards live from the Millfield Theatre. We're looking to crown our next finalist for 2011. We've also got LGR. We're going live now from LGR. So hello, LGR. Also Hellenic TV and Rick. They are here filming, so welcome. That's right, tonight is our grand finale where the remaining contestants will be performing one more time for a chance to win a record deal and a holiday to Cyprus. I am one of your hosts, Miranda Athanasiou. I'm your other host, slightly better host, I must say. Kula Pirillas, only joking, Miranda. Miranda and I have hosted together for a lot of, for a very, very long time now. We've had some ups, we've had some downs, we've even had some very weird moments. Yeah, like the time you burst into song mid-sentence. Let's not mention that. I think we should forget that. Okay, we've been here alongside the artists from the very beginning. We've seen them go from 350 to only 8. Now we're going to crown our finalist. So we've seen a lot of tantrums, we've seen mental breakdowns. Yes, ladies and gentlemen, our judges are very, very high maintenance. Yep, let's meet them, the brains behind this show, two very ambitious men and divas in their own right. I'm sure you recognize them as our head judges. Welcome to the stage, LGR presenter and producer Vasily Banai. And multi-record producer Mike Bennett. Welcome, welcome. Hello. You're okay? We're doing the continental kiss now. Hello, Mike. The continental one. Mrs. The Greek style. Well, let's also welcome our guest judge, Mr. Peter Costa. He's an actor extraordinaire. Round of applause for Peter Costa, please. Our three judges. Now, boys, can you guys go and take your seats because we're going to interrogate you. Okay. And you have three lovely mics waiting for you. I like being interrogated. Right, I'm not going to ask you if you're excited for tonight's show, because I can tell that you are. Look at that grin on Peter's face. So instead, I'm going to ask you what you expect to see from the potential winner tonight, other than, of course, the ability to win over our audience here. So let's start with you, Mike. A plethora of talent. Eclecticism is the order of the day. We've got classical, we've got folk, we've got indie rock, we've got ethnic, we've got a bouzouki off. It's going to be fantastic. Who knows who's going to win? I think I know, but I might change my mind because every single week we experience something different which changes my mindset. Yep, reserve your judgment for now. I will be reserving my judgment and I'm looking forward to being investigated, by the way. Ooh, excellent. Peter? Yeah, Peter. A good performance, in short. Mike has said everything else. And everyone have a good time. Woo! Are you having a good time? I didn't hear you. Are you having a good time? That's much better. Vasily, what do you want to see from the winner tonight? What do they need to do to stand out for you? You know all this time, I mean, since last September, we've been looking for a very, very good voice to come tonight to present the best. We found many, many voices. You know what I mean? Many, many good voices. Tonight, we have the best voices among 350 competitors. So now, tonight, it's up to them to perform. And I'm glad I have Peter Costa with me to make sure everything's going to be okay. Can you have a bit more mic? Because I can't hear my voice. I don't know. Maybe it's my ears. You know? Can everyone hear Vasily's voice here? Yeah, okay. Can you hear me well? Yes? Okay. Don't worry, Vasily. I can hear you. By the way, this is not my beer. It's yours. No, it's not mine. It's mine. Νικήτρια του διαγωνισμού στέφθηκε η Ιφηγένεια Λουκαίδου με το τραγούδι Αφροντάιτη σε σύνθεση της Τάλος Γεωργίου. Last but by no means least, a British-born Cypriot singer with a prominent voice and lyrics with a difference. Please welcome to the stage Ifigenia Lukaidou. Good luck. Good evening, everyone. Hope you're all enjoying the night. Told me on the first
first time that you saw me, you said I look like Aphrodite, a beauty so unique and mighty. Am I truly a goddess to your eyes, or is it one of your mortal eyes? Prove me that your love can be immortal, and you'll see me rising from the water. Iphigenia, I've brought Stella with me. This is Stella Llorio, everybody. She is the composer of this song. Hello. How did that go for you? Was that okay? It was okay. I think it went quite well. Yeah? You think you did Stella proud? I think so. Yeah, I hope so. Yes, of course you make me proud. And everybody here. Don't speak up, sorry. Of course you make me proud. And everybody here. Thank you. I mean, you two are close friends as well, aren't you? Very, very. You work together a lot? Yes. Yeah, you do. Okay, well, let's just talk to our judges and see what they think of your performance, okay, and your song. Okay. Peter, I'm going to start with you this time. Okay. Well, Rick is a representative of it's Rick here. Rick is here tonight. That's Mr. what we want Mr. for Eurovision, not the rubbish we've been getting. I have seen here a performance, a real performance. She's dressed properly, your expressions were great. I think you're bloody fantastic. Thank you very much. Okay, thank you, Peter and Mike. Okay. You look ready. That kind of arrangement isn't my bag, right? But the song is fantastically written. I reckon that you would be great in the hard rock idiom. I'd like to hear you do hard rock. You know, I'd go as far as Iron Maiden, The Doors, I can hear you doing... I love The Doors. I can hear you doing that kind of thing. So I think the songwriting is brilliant. Brilliant. Not my kind of arrangement, but that's just a personal opinion. It's my kind of arrangement. Yeah, I know, we know the kind of clubs you go to. But the thing is, right, is that you are absolutely brilliant. The way that you held your ground there... you've got a great image, as Peter said. You presented yourself brilliantly, and you're the kind of thing that I think we're looking for in this competition. Thank brilliant you, Mike. Stuff. Thank you. Vasily. Yes, I want to repeat a couple of words Peter says. Bloody fantastic! I've been told off for swearing on the radio. You two have both swore. Anyway, I get told we are on Rick TV, we are also on LGR shall live. Shall I carry on? She's got the package. The package is there. Absolutely. For me,
it's always the voice. She's got a brilliant voice. This is what it's all about, the voice. And, you know, we have a very, very tough decision to make tonight. You know what I mean? It's going to be hard. So best of luck. Thank you. Okay. All right, girls, are you impressed with it so far? I'm impressed, so yes, of course. Okay, let's do the votes now, okay? Peter. Well, 10, no doubt. Rick, take her to Cyprus and put her on television there. Okay. Mike, go on. If I was following my own personal musical taste, it would be lower. But I'm thinking of the package and I'm thinking of something that could be commercial. And I'm thinking of those kind of songs, but done in a more of a rocky kind of way. It's got to be a 10. Good so far, good so far. Number three now. Let's see if Vasily, what Vasily's got to say. Vasily, voting. What's they your vote? They put me in a very difficult situation. I'm going to kill you both. Where is my 10? Have mine. Wow. Are you impressed? Oh, what can I say? I didn't expect 3 tens, so thank you very much. Hammond organs, here we come. Stella, your song was given 3 tens. How are you feeling? I'm feeling very happy that Iphigenia sang my song, and thank you very much for your tens. Thank you. And may I just say, your dresses are beautiful. Can I borrow them? Please. Next show. Next year. Okay, thank you very much. Round of applause. Thank you. Stella Yorgio, Iphigenia Lugaido. Στα μουσικά βραβεία έλαβαν μέρος σαν guest stars ο γνωστός νέος καλλιτέχνης Κυριάκος Γεωργίου και ο Κύπριος καλλιτέχνης Γιώργος Παπαδόπουλος. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε τον Κυριάκο Γεωργίου να ερμηνεύει ένα από τα τραγούδια του. Είσαι στη σκέψη μου βράδυ πρωί. Τα πάντα εσύ, δεν μπορώ να περιμένω. Θέλω να σε δω για να σου πω. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι για μας τους δυο. Δώρο από το Θεό για μένα εσύ, για σένα εγώ. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι το πιο καυτό. Θα είναι σαν όνειρο στη Μύκονο, στην Αμοργό. Πάμε! Γεια σας, ζωή. Μόνο εσύ το καλοκαίρι μου το κάνεις γιορτή. Σε μια στιγμή δεν μπορώ να περιμένω στο ακουστικό για να σου πω. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι για μας τους δυο. Δώρο από το Θεό για μένα εσύ, για σένα εγώ. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι το πιο καυτό. Θα είναι σαν όνειρο στη Μύκονο, στην Αμοργό. Σας βλέπω. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι για μας τους δυο. Δώρο από το Θεό για μένα εσύ, για σένα εγώ. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι το πιο καυτό. Θα είναι σαν όνειρο στη Μύκονο, στην Αμοργό. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι για μας τους δυο. Δώρο από το Θεό για μένα εσύ, για σένα εγώ. Το καλοκαίρι αυτό θα είναι το πιο καυτό. Θα είναι σαν όνειρο στη Μύκονο, στην Αμοργό. Ευχαριστούμε, καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά που είναι εδώ απόψε. Στη συνέχεια, ο Γιώργος Παπαδόπουλος, με μια εκπληκτική παρουσία που ξεσήκωσε το κοινό, ερμήνευσε παλιές και καινούργιες του επιτυχίες. Ας δούμε την τελευταία του επιτυχία με τίτλο «Όλα στο κόκκινο».
γυρνάς στο χρώμα που με αγαπάς, στα κόκκινα που ντύνεσαι, που τα πετάς και δίνεσαι. Όλα στο χρώμα του τρελού, του πειραγμένου μου μυαλού, στον έρωτα που μάτωσες και μια ζωή με κράτησες. Όλα στο κοκκίνο, στο κατακοκκίνο, στο τεντωμένο το σκηνή στην παραζαλή. Σ' ό,τι μισήσαμε, σ' ό,τι αγαπήσαμε, σ' ό,τι μας έριξε στου έρωτα τη ζαλή. Τώρα στο κόκκινο, στο κατακόκκινο, σ' ό,τι μας έδωσε το ωραίο το ταξίδι. Σ' ό,τι μας πόνεσε, σ' ό,τι μας πρόδωσε, σ' ό,τι μας έβαλε ξανά μες στο παιχνίδι. Όλα στο χρώμα της φωτιάς, στο χρώμα που με ξενυχτάς, στου πόθου σου το πορφύρο που δεν φοβάται το νερό. Όλα στο χρώμα του τρελού, του πειραγμένου μου μυαλού, στον έρωτα που μάτωσες και μια ζωή με κράτησες. Όλα στο κοκκίνο, στο κατακοκκίνο, στο τεντωμένο το σκηνί στην παραζαλή. Σ' ό,τι μισήσαμε, σ' ό,τι αγάπησαμε, σ' ό,τι μας έριξε στου έρωτα τη ζαλή. Στο κόκκινο, στο κατακόκκινο, σ' ό,τι μας έδωσε το ωραίο το ταξίδι. Σ' ό,τι μας πόνεσε, σ' ό,τι μας πρόδωσε, σ' ό,τι μας έβαλε ξανά μες στο παιχνίδι. Μας έδωσε το ωραίο το ταξίδι. Σ' ό,τι μας πόνεσε, σ' ό,τι μας πρόδωσε, σ' ό,τι μας έβαλε ξανά μες στο παιχνίδι. Όλα στο κόκκινο, στο κατακόκκινο, σ' ό,τι μας έδωσε το ωραίο το ταξίδι. Σ' ό,τι μας πόνεσε, σ' ό,τι μας πρόδωσε, σ' ό,τι μας έβαλε ξανά μες στο παιχνίδι. Thank you. Bravo, bravo. Πώς είσαι? Isn't she amazing? She's talking to you. Are you embarrassing me now? Come on. Kula, how are you? I'm fine. How are you? Well done. Thank that you was your song, Ola Stokokino, and all your songs. That was my last song. That was your last song. I just released it. You've got your new album coming out. I'm preparing now. Yeah. Well done. I hope everybody enjoyed it here tonight. Yeah? Στο τέλος της βραδιάς ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα. Το πρώτο βραβείο απένιμε στην νικήτρια του διαγωνισμού Ιφηγένεια Λουκαΐδου, ο μορφωτικός ακόλουθος της Κυπριακής Υπάτης Αρμοστίας Κύπρος Χαραλάμπους. If you guys want to step backstage, we're just going to call on Mr. Kyriakos Kypros Charalambos, sorry, the cultural councillor from the Cyprus High Commission, who's going to come on to give the award to our overall winner. If he'd like to make his way onto the stage. He's there in the audience, Miranda. He's coming. It's been... Big round of applause. For Kypros Charalambos. It's been many shows and this is the... The grand finale. This is what everyone's been waiting for. I'm going to give you this award. Hold yes, on to it. Look after it for our overall winner. Okay. And we're very, very happy to announce that the overall winner of the LGR Music Awards 2011 is... Ifigenia Lukaidou. Ifigenia! Where are you? You here? Ifigenia? She's coming with her glittery dress. Bravo, Ifigenia, the winner! Our winner! Take a bow.
Μπράβο, Ιφηγένεια. Εντάξει, πώς είσαι? Οκ. Εντάξει, well done, congratulations. You're the winner of the LGR Music Awards. That means you've won yourself a recording contract and a holiday to Cyprus with some sponsorship. So that's your prize. How are you feeling? Very good. Happy. And, yeah. I'm grateful to Stalo and to everyone who supported us and to the guys who wrote the lyrics as well, Michalis Michael and Theodulos Koulabi. Thank you. To everyone, really. So, I think she deserves another round of applause. Massive round of applause. Thank you very, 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 very much. Right. Is that it? Yep. And to everyone that participated in the show, you should all be very proud of yourselves and we wish you the best of luck in the future. Ο συνάδελφός μας, Γιάννης Ιωάννου, μίλησε με τον Κύπριο ταλαντούχο καλλιτέχνη Γιώργο Παπαδόπουλο. Γιώργο, καλώς όρισες στο Λονδίνο, καλώς όρισες στο Midfi Theatre, απόψε λοιπόν στα μουσικά βραβεία του LGR. Πώς είσαι, τι κάνεις, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, είμαι πολύ χαρούμενος που μου δόθηκε ευκαιρία να βρεθώ στο Λονδίνο, στο Midfi Theatre και στα βραβεία του London Greek Radio. Μια βραδιά εξαιρετική, με πάρα πολύ καλές φωνές, με πάρα πολύ καλούς οργανωπαίχτες, που πραγματικά μας ταξίδεψαν με τη μουσική τους και δυσκόλεψαν πάρα πολύ τους κριτές, οι οποίοι έπρεπε να αποφασίσουν ποιος θα βγει πρώτος. Εγώ αυτό που κατάλαβα ότι δεν έχει σημασία ποιος κέρδισε το διαγωνισμό, που τον κέρδισε μια πάρα πολύ εξαιρετική τραγουδίστρια. Σημασία έχει η εμπειρία και όλο αυτό που έγινε, που έζησαν τα παιδιά και όλο αυτό που διοργάνωσε το LGR. Γιώργο, ξέρω είσαι μουσικός, καλός τραγουδιστής. Θα ήθελα να μου επιτρέπεις φυσικά να μιλήσουμε για τις πρώτες σου επιτυχίες. Πώς ξεκίνησες, πότε ήταν αυτό και ποιοι ήταν αυτοί που σε βοήθησαν να ξεκινήσεις την καριέρα σου. Καλά, σε ευχαριστώ που μου είπες ότι είμαι καλός μουσικός, καλός τραγουδιστής. Ξεκίνησα στα 14, δούλευα επαγγελματικά σε μια μουσική σκηνή στην Κύπρο, παράνομα. Στα 16 μου κέρδισα ένα διαγωνισμό στο σχολείο. Έγραψα ένα τραγούδι, πήγα το τραγούδισα και πήρα το πρώτο βραβείο. Αποφάσισα να κάνω ένα demo για μένα, να το έχω να το ακούω σπίτι μου. Πήγα σε ένα στούντιο, το ηχογράφησα και εκεί με άκουσε ο Νικόλας Νικολάου, συνεργάτης μου τα τελευταία 9 χρόνια. Υπέγραψα συμβόλαιο με την All Records στην Κύπρο και κυκλοφορήσαμε 3 CD singles. Το πρώτο σε μουσική του Χρήστου Δάντη και στίχους του Γιάννη Χατζηγεωργίου έγινε χρυσό μέσα σε 6 μήνες. Το δεύτερο το σώσαμε σε μουσική του Νεόφυτου Νοφύτου και στίχους του Νικόλα Νικολάου έγινε επίσης χρυσό σε 3 μήνες. Και το δεύτερο μετά που απολύθηκα από το στρατό, το σε πεθύμησα σε μουσική δική μου και στίχους του Γιάννη Χατζηγεωργίου έγινε επίσης χρυσό. Έχεις ξαναέρθει στο Λονδίνο? Έχω ξαναέρθει στο Λονδίνο για διακοπές. Για να τραγουδήσω στο Λονδίνο είναι η πρώτη φορά. Αντιλαμβάνομαι ότι απόψε τραγούδησες εδώ λοιπόν στο διαγωνισμό για πρώτη φορά στο Λονδίνο. Έστω και σαν και star εδώ στο μουσικά βραβεία. Πόσο σημαντικό θα ήταν για σένα να κάνεις την πρώτη συναυλία στο Λονδίνο, έτσι να σε ακούσουν και οι απόδημοι που βρίσκονται εδώ μόνιμα? Πάρα πολύ σημαντικό. Προσωπικά θα ήταν μεγάλη μου τιμή να μπορούσα να τραγουδήσω για την παροικία, για όλο τον κόσμο που κυλά ελληνικό αίμα μέσα του και κυπριακό. Ας πούμε, στο πρόγραμμα σήμερα δεν είχα προγραμματίσει να πω κάποιον κυπριακό τραγούδι και είπα έναν κυπριακό αγαπέλα και ο κόσμος είδε και εσύ ότι το άρεσε, σηκώθηκε και χειροκροτούσε. Θα είναι μεγάλη μου τιμή. Γιώργο, τα τελευταία χρόνια, στο πούμε, περισσότεροι καλλιτέχνες, τα νέα ταλέντα, τους βλέπουμε και τους μαθαίνουμε μέσα από τα reality show. Εσύ όμως ξεκίνησε με κάποιο διαφορετικό τρόπο και σιγά σιγά τα έχεις καταφέρει. Από την άλλη όμως, πιστεύεις ότι αυτά τα reality show είναι σημαντικό για να γνωρίζουμε καινούριους καλλιτέχνες? Σίγουρα, στις μέρες μας είναι πολύ δύσκολο για έναν νέο τραγουδιστή καλλιτέχνη να αναδειχτεί. Πρέπει να έχεις γνωριμίες, να ξέρεις τα σωστά άτομα. Όταν ξεκίνησα εγώ δεν ήταν ακριβώς έτσι πράγματα. Νιώθω πολύ τυχερός που έκανα ό,τι έκανα μέχρι σήμερα, το οποίο θεωρώ ότι δεν έχω κάνει και πολλά πράγματα. Έχω πάρα πολλά να δώσω ακόμα, το πάθος με τη μουσική δεν θα σταματήσει ποτέ. Θεωρώ πολύ σημαντικό να δίνεται μια ευκαιρία σε έναν νέο να δείξει τι μπορεί να κάνει. Το θέμα όμως είναι να μην πέσει στην παγίδα του να θες να πας σε ένα reality show για να γίνεις διάσημος. Διάσημος στις μέρες μας γίνεσαι σε δευτερόλεπτα. Και το... Πρέπει να πας γιατί αγαπάς τη μουσική και θες να δείξεις πραγματικά ποιος είσαι. Και τώρα διακρίνω το πάθος που έχεις για τη μουσική και μέσα από τα τραγούδια που έχουν γίνει επιτυχία. Μπράβο, συγχαρητήρια γι' αυτό. Για έναν νεαρό Κύπριο καλλιτέχνη τραγουδιστή που ξεκίνησε από την Κύπρο, είναι στην Ελλάδα και συνεχίζει να κάνει επιτυχίες, να γράφει τραγούδια και να είσαι μουσικός, φαντάζομαι, έτσι?
Ναι, γράφω τα τραγούδια μου, τη μουσική και σε κάποια τους στίχους. Μόλις κυκλοφόρησα καινούριο τραγούδι, το Όλα στο Κόκκινο, σε μουσική δική μου και στίχους του Κυριάκου Ντούμου. Και εδώ θέλω να δώσω περισσότερη έμφαση. Είχαμε κάποια τραγούδια, το Σώσε με, το Όχι, τα οποία όταν πρωτοακούστηκαν τότε στην Κύπρο, ειλικρινά, σαν πρωτοεμφανιζόμενος καλλιτέχνης, έκανα μπαμ. Όλα στο Κόκκινο. Για μίλησε μας κάτι για το τελευταίο άλπουμ που ετοιμάζεις. Πρόκειται να κυκλοφορήσει τέλη Οκτώβρη ή αρχές Νοεμβρίου. Πρόκειται για ένα δίσκο που η μουσική σε όλα τα τραγούδια είναι δική μου. Έχω στίχους από τον Κυριάκο Ντούμο, Νικόλα Νικολάου, Ζήνωνα Ζιντήλη, Γιούλα Γεωργίου, Μαργαρίτα Δρούτσα. Ένα δίσκο ο οποίο είναι λίγο πιο up-tempo από τους προηγούμενους μου. Και με νέο ήχο, γιατί έχω περνώ ατέλειωτες ώρες στο στούδιο, έχω φτιάξει ένα home studio στο σπίτι και πειραματίζομαι ατέλειωτες ώρες και προσπαθώ να βγάλω κάτι new. Μέχρι στιγμής έχει συνεργαστεί, φαντάζομαι, με αρκετούς τραγουδιστές καλλιτέχνες από την Ελλάδα. Ποιοι ήταν αυτοί και ποια ήταν η καλύτερη σου εμπειρία μέχρι σήμερα? Έχω συνεργαστεί με τον Χρήστο Δάντη, την Άννα Βύση, τον Χρήστο Θηδαίο, τον Γιάννη Ζουγανέλη. Πάρα πολλούς. Η πιο ωραία εμπειρία στη συνεργασία ήταν με τον Χρήστο Δάντη, ο οποίος μοιράσαμε μαζί μια μουσική σκηνή, μοιράσαμε το πρόγραμμα. Ήταν εξαιρετικός, πάνω απ' όλα εξαιρετικός άνθρωπος και μου έδωσε μια ευκαιρία που πολύ δύσκολα παίρνεις τέτοια ευκαιρία από άλλους καλλιτέχνες. Αυτό δείχνει πόσο ακομπλεξάριστος είναι ο Χρήστος Δάντης. Και τον ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την ψυχή μου. Μία άλλη συνεργασία που δεν θα ξεχάσω ποτέ είναι βέβαια αυτή με την Άννα Βύση που κάναμε συναυλίες το καλοκαίρι και θα μου μείνει ξεχαστεί για πάντα. Γιώργο, μέσα από τα τραγούδια που έχεις γράψει και που έχουν γίνει επιτυχίες, ποιον πιστεύεις είναι αυτό που σε εκφράζει περισσότερο? Αυτό που δεν έχω γράψει ακόμα. Πολύ ωραία απάντηση. Ειλικρινά, με τόσο πάθος που έχεις για τη μουσική, ποια είναι τα μελλοντικά σου σχέδια, τι σκέφτεσαι να κάνεις σύντομα? Σπουδάζω γιατρός, σκέφτομαι να παρατήσω τη μουσική και να ασχοληθώ με την χειρουργία. Πλάκα κάνω. Τα μελλοντικά μου σχέδια. Να συνεχίσω να αγαπώ και να υπηρετώ τη μουσική με σεβασμό. Να γράφω καλά τραγούδια. Να έχω συνεργάτες δίπλα μου που πραγματικά αγαπούν αυτό που κάνω κι εγώ. Με ποιους θα ήθελες να συνεργαστείς? Πάρα πολλούς. Δηλαδή, θαυμάζω πάρα πολύ τον Αντώνη Βαρδί. Θα ήθελα πολύ να συνεργαστώ μαζί του. Τη Δήμητρα Γαλάνη, τη Χάρης Αλεξίου, τον Γιώργο Νταλάρα, τον Βασίλη Παπακοσταντίνου. Πάρα πολύ καλλιτέχνες. Γιώργο μου, και κλείνοντας, μία ευχή για τον κόσμο μας παρακολουθεί. Μία ευχή για τον κόσμο μας παρακολουθεί. Να είστε πάντα χαρούμενοι, πάντα ευτυχισμένοι και να μην ξεχνάτε ποτέ τα πραγματικά σας όνειρα. Στη συνέχεια, στην κάμερα του Hellenic TV μίλησε και ο νέος καλλιτέχνης Κυριάκος Γεωργίου. Ας δούμε τι μας είπε. Θα ήθελα να μου μιλήσεις για σένα, πώς ξεκίνησες και ποιοι σε βοήθησαν να συνεχίσεις με το τραγούδι. Ξεκίνησα από πολύ μικρό παιδί, δηλαδή 10 χρονών. Ασχολούμουν με θέατρο και μουσική. Πήγαινα σε acting schools εδώ πέρα στην Αγγλία και μετά πήγα στο τραγούδι. Ο πατέρας μου είχε μπουζούκια στο Λούτον και πήγαινα εκεί κάθε Παρασκευή και Σάββατο και τραγούδαγα, ξέρεις, σαν μικρό παιδί εκεί με το πρόγραμμα. Και μετά το πήρα λίγο πιο σοβαρό και πήγα και έκανα κάποια δουλειά, το οποίο τώρα κυκλοφόρησα, στην Ελλάδα. Και σήμερα σου δόθηκε η ευκαιρία στα μουσικά βραβεία του LGR να μας παρουσιάσεις τα δύο σου τραγούδια που έχεις προωθήσει, έτσι, το ένα το καλοκαίρι αυτό και Προσωρινή Αγάπη. Για μίλησε μας λίγο για αυτά. Το καλοκαίρι αυτό έχει βγει αυτό το καλοκαίρι, αυτό που τελείωσε τώρα, από την εταιρεία Inside Music του κ. Κώστα Μπουρμά, που ο παραγωγός εκεί πέρα είναι ο Κώστας και είναι πολύ γνωστός. Και αυτό πήγε καλά, ακούστε και λίγο. Το Προσωρινή Αγάπη τώρα βγήκε αυτή την εβδομάδα και πάει καλά, είναι νούμερο 4 στα charts του LGR. Τώρα ξεκινάει το promotion και θα πάει πολύ δυνατά, πιστεύω. Εσύ έχεις περάσει μια προσωρινή αγάπη? Αυτό είναι ερώτηση που περίμενα, γιατί όλοι ρωτάνε. Όχι ακόμη. Κοίταξε, ερωτευμένος είμαι κάθε μέρα. Κάθε μέρα, αλλά δεν έχω περάσει προσωρινή αγάπη. Κυράκο μου, τι σκέφτεσαι για το μέλλον, τι σχέδια έχεις? Σκέφτομαι να κάνω τραγούδια
που είναι πολύ ωραία, δηλαδή ακούγεται και είναι, ξέρεις, ο άλλος μπορεί να ασχοληθεί με αυτό και να του αρέσει. Αυτό θέλω να κάνω. Ωραία τραγούδια.